Για παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά, εγώ είμαι τέλεια. Σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Είναι κάτι σαν Flex City. Τι λέω, είναι κάτι σαν GTA και λέγεται Flex City. Παίζουν πολλοί παίκτες Έλληνες. Δηλαδή όποιος βλέπει Hitman θα του αρέσει πάρα πολύ. Αλλιώς. Πάμε έξω. Και πείτε μου αν το παίζετε στα σχόλια εσείς. Αν τώρα θα μπει και ο αδερφός μου, το βρούμε μέσα. Στο κανάλι. Δεν το κανάλι, Γιάννη. Και τι θες τώρα? Να κάνεις subscribe. Να τα πουλήσω. Μπράβο, επιτέλους πέθανε αυτός. Μην το πει. Κολλάω φουλ, έχω 200 ναι. Έφυγα νότις τώρα. Πάνω από την πόλη. Ωραία, πες. Ωραία, πες. Όλοι subscribe και like. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.